Επιστροφή και πάλι στο Mojito Bay για τη συνέχεια του Πανελληνίου Πρωταθλήματος Beach Handball, του Final Four που διεξάγεται εδώ στις εγκαταστάσεις του Mojito Bay στην Αγία Μαρίνα Κοροπίου, για να παρακολουθήσουμε τον πρώτο ημιτελικό ανάμεσα στην ομάδα του Πανετολικού και της Ηλιούπολης. Ένα δυνατό παιχνίδι, όπου σίγουρα μπορούμε να πούμε ότι παρά το γεγονός ότι βγήκε δεύτερο στο Πανευρωπαϊκό ο Πανετολικός, στο συγκεκριμένο παιχνίδι δεν νομίζω ότι υπάρχουν φαβορί, καθώς και οι δύο ομάδες είναι αρκετά δυνατές. Πρώτα να ξεκινήσω δίνοντας συγχαρητήρια στην ομάδα του Πανετολικού για άλλη μια φορά και όχι μόνο για την παρουσία της και την κατάκτηση του ασημένιου μεταλλίου στον Πανευρωπαϊκό, αλλά για την οργανωμένη δουλειά που κάνει τα τελευταία 2 χρόνια. Τώρα, όσον αφορά το σημερινό αγώνα, σίγουρα θα είναι πάρα πολύ αμφίροπος. Θεωρώ ότι έχει ένα μικρό προβάδισμα η ομάδα του Πανετολικού. Επιμένω γιατί καταρχάς έχει έναν ξένο παίκτη, ένα Γερμανό, το Σάντλερ, αν δεν κάνω λάθος, ο οποίος σίγουρα θα δώσει μια ποιότητα στην ομάδα. Και κατά δεύτερο λόγο είναι πιο οργανωμένοι, πιο προπονημένοι και είναι πολύ πιο καιρό μαζί. Αυτό νομίζω δίνει ένα μικρό προβάδισμα στην ομάδα του Πανετολικού. Βέβαια και από την άλλη παιδιά βλέπω την ομάδα της Ηλιούπολης, η οποία βαρτίζεται με παιδιά από το Βύρωνα, βλέπω τα περισσότερα, και το Ζήση από την Άρτα, αλλά και αυτό στα τελευταία χρόνια παίζει εδώ ήδη στην Αθήνα. Λόγω και δουλειάς βέβαια. Ναι, ακριβώς, σίγουρα. Θα δούμε σίγουρα ένα ωραίο αγώνα, θα δούμε ένα πιο γρήγορο αγώνα, θα δούμε πολύ πιο ωραίες φάσεις, θα δούμε πιο καλά σουτ. Αυτή άλλωστε και πολύ πιο γρήγορο ουσιαστικά. Ακριβώς. Η διαφοροποίηση μεταξύ άνδρων και γυναικών. Ας περιμένουμε να δούμε πάντως το τελικό αποτέλεσμα, γιατί είπαμε τα φαβορί είναι πριν τον αγώνα, όταν αρχίζει ο αγώνας δεν υπάρχουν φαβορί. Είδαμε και τις δύο αποστολές για τον Πανετολικό, Ραμόπουλος Γιώργος και Λεωνίδας, Χαραλαμπάκης, ο Μάρτιν Στάλερ ο Γερμανός, Δημάκης, Μπένιας, Παπουτσής και ο Λεωνίδας στο Τουλούμης, με συνοδό τον Σωτήρη Σταθόπουλο. Θα το ευχηθούμε και χρόνια πολλά σήμερα. Για την Ηλιούπολη, ο Δημήτρης Ζήσης, Στούμπης Δημήτρης και Παναγιώτης, Κρεμόνας Ναπολέων, Βασιλόπουλος, Μαγκαφουράκης, Γρηγοράκης και Παρασκευαίδης, προπονητής ο Δημήτρης Καράς και συνοδός ο Κώστας Ανδρώνης. Να πω ότι ουσιαστικά η Ηλιούπολη είναι η μόνη ομάδα που έχει ένα προπονητή με εμπειρία και γνώση πάνω στο beach handball. Άλλωστε μην ξεχνάμε ότι ο Καράς ο Δημήτρης είναι από τους προτεργάτες του beach handball. Από το 1996 που παίζαμε τότε, ασχοληθήκαμε για πρώτη φορά στο beach handball. Ο Καράς ήταν αυτός που το πήρε χέρι-χέρι και το πήγε, νομίζω, σε αυτό που έχει φτάσει σήμερα, με πολλές και σημαντικές διοργανώσεις, και πάντοτε κατέβαζε ομάδες και με χορηγούς και οργανωτικά πολύ σωστές, και νομίζω ότι του αξίζουν πάρα πολλά συγχαρητήρια. Και μιλάτε για χορηγούς, και αν παρατηρήσει κανείς την εμφάνιση ουσιαστικά του Πανετολικού, βλέπουμε ότι είναι γεμάτη χορηγούς και όπως είπατε και εσείς προηγουμένως, ουσιαστικά η βοήθεια αυτή είναι που έστειλε και τα παιδιά στο Πανευρωπαϊκό, όπου και κατέκτησαν τη δεύτερη θέση. Και όχι μόνο αυτό, να έχει δυνατότητα να καλύψει τους παίκτες, να φέρει τον ξένο παίκτη, ο οποίος και αυτός αμείβεται, δεν έρχεται δωρεάν όπως καταλαβαίνουμε. Νομίζω ότι αυτή είναι η κατεύθυνση και αυτό είναι το project όσον αφορά το beach handball, αυτό το χρονοτετούμενο, με ανθρώπους που το αγαπάνε και θέλουν να προσφέρουν κάτι περισσότερο. 2 δεκαλέπτα και πάλι, ουσιαστικά 2 σετ. Δεν αλλάζει τίποτα. Οι ίδιοι κανονισμούς οι άντρες και γυναίκες. Να πούμε για τους διαιτητές. Στο τζάμπολ είναι ο κύριος Τσακανίκας και ο κύριος Κλαβενίτης, είναι οι 2 διαιτητές που πάντοτε, επαναλαμβάνω, κατευθύνουν τον αγώνα και στη σάλα αλλά και στο beach, και είναι σε διαγώνια θέση και ελέγχουν όλο το. Ο ένας ελέγχει την περιοχή τέρματος και ο άλλος ελέγχει την περιφέρεια στην οποία κινείται η μπάλα. Μαγκαφουράκης με το Δημάκη, τερματοφύλακας στη σάλα ο Μαγκαφουράκης, στο Δούκα, ο Δημάκης από την ομάδα του Κιλκής, διεθνής και αυτός. Πρώτη κατοχή της μπάλας είναι για την ομάδα του Πανετολικού, όπου αμέσως με ένα δίγκολο από τον Γερμανό, τον Μάρτιν Στάντλερ, γίνεται το 2-0. Προσπάθεια για απάντηση από πλευράς Ηλιούπολης, δεν τα κατάφερε. Αντεπίθεση, αλλά παράβαση από τον Στάντλερ. Γραμμή. Βλέπουμε πόσο γρήγορο είναι το παιχνίδι, είδε μέσα σε πολύ λίγα δευτερόλεπτα. δευτερόλεπτα. Επίθεση και αμέσως βρέθηκε την μπάλα στην αντίθετη περιοχή, στην αντίπαλη περιοχή. Αυτό είναι η οργάνωση της ομάδας που είπα, θα το δούμε πάρα πολύ με την ομάδα του Πανετολικού. Ένα λάθος, κακή συνεννόηση. Επιστρέφει στο παιχνίδι και πάλι ο Παπουτσής ως σπεσιαλίστας από πλευράς Πανετολικού.
Προσπαθεί να παίξει με τον pivot. Προσποιήσεις, νέο λάθος. Δεν ακολούθησε ο Τουλούμης. Στρέφει ο Ζήσης από πλευράς Ηλιούπολης, ο σπεσιαλίστας για την ομάδα της Αθήνας. Για να δούμε εδώ πέρα προσποιήσεις, αν θα κάνει κάποιο σουτ, η πάσα στο pivot, ωραία όμως ο Χαραλαμπάκης θα καταφέρει να μπλοκάρει το σουτ που επιχείρησε ο Κρεμόνας. Θα έλεγα ότι είναι από τους πιο παλιούς παίκτες ο Χαραλαμπάκης, ο οποίος διακρίνεται κυρίως στο beach handball, είναι επιθετικό. Προλάβαν και συνθήκαν οι παίκτες της Ηλιούπολης, μακρινό σουτ, δεν μετράει. Είναι απ' έξω η παράβαση, είναι επιθετικό φάουλ. Δεν έχει γίνει παράβαση μέσα στην περιοχή. Έπρεπε να έχει βγει εκτός περιοχής ο τερματοφύλακας για να το σουτάρει και να μετρήσει ουσιαστικά και σαν δίγκολο. Παραμένει το 2-0 για την ομάδα του Πανετολικού. Έχουμε διανύσει 1:47 σε αυτό το πρώτο δεκάλεπτο. Προσποιήσεις, ευκαιρία εδώ με τον Ζήση να σημειώσει το γκολ, θα κερδίσει ένα φάουλ εκτός περιοχής. Ευκαιρία για νέα επίθεση λοιπόν για την Ηλιούπολη. Ο Ζήσης, κίνηση για τον pivot, Κρεμόνας, πάλι ο Χαραλαμπάκης, εντυπωσιακά. Με πολύ σωστή τοποθέτηση. Απλώνει χέρια, πόδια και καταφέρνει και κλείνει την γωνία. Παραμένει το 2-0 με το δίγκολο του Μάρτιν Στάντλερ. Ξεκινήσαμε πολύ ωραία νομίζω, με πολύ ωραίες φάσεις. Παραμένει το 2-0. Είμαστε στο τρίτο λεπτό του αγώνα. Και πάλι πάσα στον pivot, αυτή τη φορά τα καταφέρνει, είναι στον ένα αέριο γκολ θα μπορούσαμε να πούμε. 2-2. Πολύ ωραία φάση. Πολύ ωραία πάσα, έξυπνη πάσα στον αέρα. Κατάφερε δύο φορές ο Χαραλαμπάκης και του σταμάτησε, αλλά στην τρίτη έγινε το 2-2. Και βλέπουμε ότι δουλεύουν συνέχεια οι παίκτες Ηλιούπολης σε αυτή τη φάση. Τουλούμης θα κάνει την πυρουέτα, αλλά δεν θα καταφέρει να κερδίσει τον τερματοφύλακα. Και δουλεύουν αυτή τη φάση γιατί βλέπουμε ότι ο Πανετολικός παίζει μια σύνθετη άμυνα, παίζει δύο παίκτες πίσω στα 6 μέτρα και ένας παίκτης βγαίνει πιο έξω και πιέζει τον σπεσιαλίστα της ομάδας. Ο οποίος όμως εδώ ο Ζήσης καταφέρνει και κάνει το 4-2. Αυτό ακριβώς προσπαθούν να κάνουν, να αφήσουν τον σπεσιαλίστα έξω από το παιχνίδι, να μην μπορεί τουλάχιστον να βάλει 2 γκολ και να περιμένουν μόνο από τις άλλες συνεργασίες με τα ενέργεια να βάλουν τα υπόλοιπα γκολ που είναι σίγουρα πιο δύσκολο. Παπουτσής στο σουτ με και σφύριγμα για επιθετικό φάουλ. Επιθετικό φάουλ, βήματα. Δεν ξέρω, δεν πρόσκειρα τι έδειξε ο διαιτητής. Και εγώ αυτό προσπαθούσα να καταλάβω ότι έχουν σφυρίξει, δεν είδα κάποια κίνηση στα χέρια. Μάλλον πήδηξε, προσγειώθηκε, έκανε τα 3 βήματα, σηκώθηκε. Και στη συνέχεια προσγειώθηκε. Βήματα, ναι, το πιο πιθανό. Καλή άμυνα από τον Τουλούμη, αλλά ξεφεύγει εκεί από κοντά και κάνει το 5-2 ο Παναγιώτης Στούμπης. Ο έτερος. Το 6-2 μάλλον. Αδερφός του Δημήτρη. Ο αδερφός του Δημήτρη ακριβώς. Λάθος από τον Παπουτσί. Προσπαθούν να βγάλουν την αντεπίθεση τώρα, καθυστερούν. Πάνε σε οργανωμένη επίθεση πλέον. Βλέπουμε ότι η Ηλιούπολη είναι αρκετά οργανωμένη. Και εδώ πέρα έξυπνα δεν πήγαν στην αντεπίθεση έτσι ώστε να ροκανίσουν τον χρόνο ουσιαστικά. Λάθος αλλαγή. Λάθος αλλαγή, χάνει την μπάλα η ομάδα. Κάνουν μια κομπίνα εκεί, μπαίνει και βγαίνει άλλος παίχτης, αλλά δεν πρόλαβε να βγει ο παίχτης και να μπει ο άλλος. Άρα ήταν 5 παίχτες μέσα στον αγωνιστικό χώρο, γι' αυτό και υπήρξε παράβαση και αλλαγή κατοχή μπάλας. Είμαστε στο 5ο λεπτό. Μακρινό σου, την μπάλα καταλήξει στα αλήθεια 7-2 με τον Νίκο Μαγκαφουράκη. Μήπως ο προπονητής του ήθελε να το σκεφτεί να τον βάλει σαν pivot. Νομίζω ότι ο τερματοφύλακας είναι πολύ καλύτερος. Τον ξέρω πολλά χρόνια, τον είχα και στον Αθηναϊκό. Διπλό γκολ από τον Τουλούμη, μειώνει σε 7-4. Το σπεσιαλίστα της ομάδας που είδαμε ότι άλλαξε, της ομάδας του Πανετολικού. Νέο pivot, από θέση pivot ουσιαστικά γίνεται η πυρουέτα, διπλό γκολ, 9-4.
Και είδαμε ότι ο αμυντικός προσπάθησε μόνο με Με μπλοκ το και σώμα να παρεμποδίσει. να παρεμποδίσει για να μην κάνει Δεν κάποιο έκανε πέναλτι. καμία. Μακρινό σουτ, νέο μακρινό σουτ, την μπάλα στα δίκτυα. 14 εδώ δίκολο. πέρα. 11-4, σωστά. Ήταν δίκολο. Εδώ πέρα ο Παπουτσής ουσιαστικά αναλώθηκε στο να διαμαρτύρεται στο διαιτητή για κάποιο πέναλτι. Άρχισε να βγει Άρχισε και να βγει, τον με τιμώρησε. αποτέλεσμα ακριβώς. Να μην μπορέσει να μπει ο Χαραλαμπάκης Είναι πέναλτι. μέσα. Εδώ πέρα έχουμε πέναλτι. Στην άμυνά του ο Μαγκαπουράκης Και ποινή. Και ποινή αποκλεισμού. γι' αυτό στην ομάδα της Πέναλτι το οποίο θα εκτελέσει ο Στέλιος Δημάκης. Για να δούμε. Θυμίζουμε είναι δίκολο και το πέναλτι. 11-6 λοιπόν. Δεν κατάφερε να τον σταματήσει ο Παρασκευαίδης. Το σκορ γίνεται 6-11 υπέρ της Ηλιούπολης. Στο συν 5 η ομάδα της Ηλιούπολης. 4 λεπτά απομένουν για να ολοκληρωθεί το πρώτο δεκάλεπτο. Βλέπουμε ότι οι παίκτες του χώρου αλλαγών πρέπει να είναι καθισμένοι κάτω. Δεν έχω δικαίωμα να στέκονται όρθιοι. Μόνο οι παίκτες οι οποίοι συμμετέχουν στο παιχνίδι είναι υποχρεωμένοι βάσει των πραγμάτων να παίζουν. Όλοι οι άλλοι πρέπει να είναι καθιστοί κάτω, γονατιστοί όπως αυτοί επιθυμούν. Βλέπουμε προετοιμασία της επίθεσης και μια πολύ ωραία συνεργασία. Χαραλαμπάκης όμως λέει και ακόμα μια φορά όχι. Κερδίζουν το rebound με τον Κρεμόνα με τον Βασιλόπουλο, με συγχωρείτε, οι παίκτες της Ηλιούπολης και κάνουν έτσι το 12-6 double score για την αθηναϊκή ομάδα. Νέο σουτ όμως από το πλευράς του Πανετολικού και δίκολο από τον Γιώργο Ραμόπουλο. 8-12. Και αυτή μια ωραία τακτική κίνηση είδαμε. Κάνε προσποίηση χωρίς την μπάλα και μετά κατόρθωσε και κινήθηκε στο screen που έκανε ο pivot. Ζήσει στο σουτ, η μπάλα στα δίχτυα 14-8. Δίκολο από τον σπεσιαλίστα της ομάδας της Ηλιούπολης. Το Δημήτριο Ζήση. Νάτος εδώ Δημήτρης ο Ζήσης, ο οποίος παίρνει και τη θέση του δίπλα στην περιοχή, όπου στη συνέχεια θα πάρει τη θέση του τερματοφύλακα για να κάνει την επίθεση ομάδα του. Νέο σουτ από τον Ραμόπουλο. Μακρινό. Έχει προλάβει και έχει επιστρέψει ο Χαραλαμπάκης. Τουλούμης θα κάνει την πυρουέτα, αλλά το δοκάρι δεν του κάνει τη χάρη. Time out. Και έχουμε time out τώρα από πλευράς Πανετολικού. Δεν νομίζω ότι είναι ο Πανετολικός. Ο κύριος Καράς το ζήτησε. Ναι. Γιατί δεν είναι εδώ μπροστά, γι' αυτό κιόλας δεν το... Ναι, είναι η ομάδα που έχει συγκατοχή στην μπάλα έχει δικαίωμα. Όταν έχει την μπάλα στην Άρα κατοχή, τότε έχει δικαίωμα να πάρει time out time από out. πλευράς Ηλιούπολης. Ακριβώς. Παραμένει το 14-8, 7 και 38 σε αυτό το πρώτο μέρος έχει παιχτεί. Θα προσπαθήσουν να καθορίσουν τώρα τα επόμενα 2,5 λεπτά πώς θα κινηθούν. Θα προσπαθήσουν κιόλας Ναι, να ουσιαστικά πάνε στις σίγουρες επιθέσεις. να κυλήσουν προφανώς. και το χρόνο, όσο μπορούν βέβαια. Υπάρχει μια διαφορά των 6 γκολ που είναι σημαντική αν μπορούν να την αξιοποιήσουν σωστά. Να κάνουν γρήγορα τις αλλαγές, να μην τρώνε τα δίκολα από τέρμα σε τέρμα. Εδώ κάποιες από τις καλύτερες στιγμές μέχρι στιγμής στον πρώτο ημιτελικό των ανδρών. Θυμίζουμε Μοχίτο Μπέι, παραλία για Μαρίνα Σκοροπίου. Και θέαμα. Και θέαμα πάνω απ' όλα, γιατί αυτό εξάλλου προσφέρει το beach handball θέαμα και διασκέδαση. Είναι ίσως το πιο γρήγορο άθλημα που υπάρχει αυτή όσον αφορά στα αθλήματά μου και όσον αφορά τη θεαματικότητα, αλλά όσον αφορά και την ταχύτητα του παιχνιδιού. Έτσι οι κανονισμοί το βοηθάνε πάρα πολύ αυτό στο να μπαίνουν και να βγουν οι παίχτες, να μετράνε τα δίγκολα, τα αέρια, όλα αυτά προσδίδουν μια πραγματικά πολύ ωραία εικόνα και συνεργασία με το περιβάλλον, με τον κόσμο, με τη θάλασσα. Είναι ένα ιδανικό. Είναι πραγματικά μια γιορτή στην παραλία. Τα πάντα έτοιμα για να ξεκινήσει, να συνεχιστεί μάλλον το δεκάλεπτο. 2 και 20 για την ολοκλήρωση του σετ. Πάντα στο συν 6 η ομάδα της Ηλιούπολης. Πολύ κοντά στο να κάνει το 1-0, αλλά Αυτό βέβαια το γκολ και νομίζω στις, θα καθοριστικό θα ακριβώς είναι. εδώ πέρα θα δούμε αν είναι σωστή η επίθεση από πλευράς Ηλιούπολης. Η μπάλα είναι στα δίχτυα. Και ποινή. 16-8 και ποινή. Νομίζω ότι η Ηλιούπολη έχει ένα προβάδισμα όσον αφορά την κατάξη του πρώτου σετ. Ποινή από πλευράς Πανετολικού στον Στάντλερ, αν δεν κάνω λάθος, για την άμυνά του. Οπότε τώρα πολύ δύσκολα να χάσει το πρώτο σετ η Ηλιούπολη. Να όμως που ο Ραμόπουλος καταφέρνει και σημειώνει ένα δίκολο.
σαν σπεσιαλίστας, έτσι, δεν έκανε άλμα, δεν έκανε κάποια ιδιαίτερη Δεν κίνηση. χρειάστηκε. Αλλά απλά ήταν σπεσιαλίστας, οπότε ό,τι Αυτή η στέρνει, φανέλα, η διαφορετική φανέλα κάνει τη διαφορά. Σχεδόν 1,5 λεπτό για να λήξει το σετ. Εδώ πέρα κοιμήθηκε η άμυνα. Και το δίγκολο δεν κοιμήθηκε, απλά πάντοτε στην προσποίηση αυτή υπάρχει ήταν υπεραριθμία, εντελώς. είναι 4-3 και Δεν είχε όπως επιστρέψει βλέπουμε- σωστά, δεν είχε επιστρέψει ακόμα παίκτης. όπως βλέπουμε αυτό επηρεάζει Όλα. πάρα πολύ την επίθεση και η άμυνα δεν προλαβαίνει να καλύψει, δεν μπορούν να τρέξουν και πάρα πολύ γρήγορα να καλύψουν τους χώρους και αυτή η υπεραριθμία και τα αισθήματα που γίνονται, 4 αντίον 3, νομίζω βοηθάει πάρα πολύ την επίθεση, άλλωστε και αυτός είναι ο σκοπός του. 18-10. Το θέση πίβο, το Χαραλαμπάκη σταματάει τον Βασιλόπουλο αυτή τη φορά. Ευκαιρία για ένα δίγκολο. Όμως η επίθεση ανοίγει στον τερματοφύλακα της Ηλιούπολης στον Παρασκευαίδη. Είναι η απόκριση του σετ αυτή. Θα μπορούσε να γίνει το 12-18 και να μειωθεί κι άλλο η διαφορά και στα τελευταία 40 δευτερόλεπτα να έχουμε ντέρμπι. Είδαμε μέσα σε 2 δευτερόλεπτα πόσο γρήγορα άλλαξε. Βλέπουμε τον Σάντερ ο οποίος έχει την κίνηση όπως είδαμε. Και ακριβώς. φαίνεται ότι παίζει beach handball γιατί Ακριβώς. αμέσως πήδηξε και έκανε το 18-12. το 18-11. Τελικά το 11. δώσανε μόνο οι Ναι. διαιτητές. Προφανώς θεώρησαν ότι Αυτοί ξέρουν. δεν ήταν στον αέρα. Εδώ πέρα παράβαση έχουμε. Νομίζω Από υπερβολή ήταν, το μπορούσε να Φιλίπ. βάλει τον γκολ τουλάχιστον σε αυτή τη στιγμή. Αλλά εντάξει έχει κρυθεί Έχει άλλωστε. κρυθεί γι' αυτό ακριβώς. Είναι καλό να καταφέρουν και να κάνουν κινήσεις. Δεν μέτρησε το Που να τους γκολ. βοηθάει. Το γκολ δεν μέτρησε. Το δεύτερο γκολ από τον Παρασκευαίδη. 13-18 ολοκληρώθηκε έτσι, λοιπόν το πρώτο σετ. Το 1-0 γίνεται από πλευράς Ηλιούπολης. Να πούμε επίσης για τους θεατές ότι το γκολ μετράει όταν ολόκληρη η μπάλα περάσει τη γραμμή τέρματος. Την νοητή θα λέγαμε γραμμή, γιατί εδώ βλέπουμε ότι είναι δύσκολο να την ξεχωρίσουμε. Τότε μόνο μετράει το γκολ, Σαν είτε γκολ. είναι μονό είτε είναι διπλό. Και είδαμε ότι ακούστηκε το σύριγμα της λήξης, οπότε η μπάλα ήταν ήδη στον αέρα, δεν είχε περάσει το τέρμα, οπότε γι' αυτό και Γι' αυτό και ιδιαίτερα. ακυρώθηκε το γκολ από τον Παρασκευαίδη. Ο διαιτητής τέρματος, Μάλλον ναι. δεν μέτρησε Δεν μέτρησε ποτέ. το γκολ. Το 1-0 λοιπόν από την ομάδα της Ηλιούπολης. Εδώ ο κύριος Καράς, ο οποίος δίνει τις απαραίτητες οδηγίες. Με την πολύ μεγάλη εμπειρία θα λέγαμε. Εντάξει, να τους την κάνουμε. Εγώ νομίζω ότι επειδή ξέρετε ότι δεν έχουν Και τεχνικές λεπτομέρειες. Έχει αποβολή. Να πούμε αυτό κιόλας ότι η αποβολή στο πρώτο σετ ακολουθεί τον παίχτη και στο δεύτερο. Νομίζω πως όχι. Επειδή κάτι Νομίζω πως όχι. αυτό Είναι συζητούσαν τώρα τα ένα παιδιά. τελείως διαφορετικό. Θα το δούμε αυτό τώρα. Κωστούπης Παναγιώτης. Στοχεύει συνήθως σε τις συντακτικές κινήσεις πάνω σε αδύναμο παίκτη ή εκεί που εν πάση περιπτώσει εσύ έχεις το πιο σημαντικό, στο πιο δυνατό σου παίκτη, είτε αυτός θα είναι ο πίβο, είτε αυτός θα είναι ο Σπεσιαλίστας. σπεσιαλίστας, ο οποίος θα κινηθεί από την μια πλευρά, να ανοίξει την άμυνα, να κάνει ένα αέριο. Όλα αυτές οι κινήσεις που προϋποθέτουν καλή στρατηγική και τακτική μέσα στην ομάδα. Θα δούμε πώς θα είναι το δεύτερο σετ. Ιδάλλως θα δούμε τη διαδικασία shot out. Εύχομαι να τη δούμε και αυτή τουλάχιστον σήμερα. Θεωρητικά τώρα είναι από τα παιχνίδια που μπορεί να παρακολουθήσουμε τη διαδικασία των shot-out. Σαφώς, σαφώς. Και είδαμε ότι η ομάδα του Πανετελικού ευνηδιάστηκε από την πολύ καλή εμφάνιση και το ουσιαστικό παιχνίδι της ομάδας της Γιατί Ηλιούπολης. καταφέραν Δεν και είδαμε, τελειώσαν δεν είδαμε τις χαμένα φάσεις. σουτ καθόλου. Είδαμε πολύ καλές κινήσεις στην άμυνα και Και βλέπουμε κυρίως κιόλας στην εδώ πέρα τα επίθεση. στατιστικά. Τη διαφορά κιόλας ότι η Ηλιούπολη είχε εκτός από ένα μόνο γκολ παραπάνω, είχε 2 διπλά τα οποία της έδωσαν ουσιαστικά και το πρωτάθλημα και είχε περισσότερες αποκρούσεις ο Πανετολικός. Ναι, το οποίο δεν το εκμεταλλεύτηκε. Ακριβώς. Δεν ήταν ουσιαστικό δηλαδή στην επίθεσή του. Η Ηλιούπολη είχε και περισσότερες επιθέσεις, θα μπορούσε να έχει διευρύνει κι Ήταν άλλο ουσιαστική, το πιστεύω. σκορ, Ήταν απλά ήταν ουσιαστική. πιο ουσιαστική ακριβώς. Είχε, από ό,τι βλέπουμε συνολικά, 17 σουτ έναντι μόλις 12 του Πανετολικού. Ναι, γιατί γίνανε κάποια λάθη τα οποία δεν εκμεταλλευτήκαμε. Μην ξεχνάμε ότι πρέπει να αξιοποιήσει τον παίχτη. Για μένα είναι κλειδί που είναι ο Γερμανός Άντερ, ο οποίος γνωρίζει πολύ καλά το beach handball, παίζοντας και στη Σάλα, στο πρωτάθλημα της Γερμανίας. Παρ' όλα αυτά όμως είναι πολύ υψηλός, πολύ δυνατός, γνωρίζει το παιχνίδι, αλλά θα πρέπει να τον αξιοποιήσουμε πιο πολύ. Νομίζω ότι το ξεγνωρίζει όμως και η Ηλιούπολη, οπότε θα πρέπει να δούμε και το πώς αντιδράει σε αυτές τις
πώς θα αντιδράσει μάλλον σε αυτές τις, στην ημεροπλία που έχει όσον αφορά τον ξένο παίκτη. Τα πάντα έτοιμα για να ξεκινήσει το δεύτερο δεκάλεπτο. Γρηγοράκης Δημάκης στο τζάμπολ. Είπαμε ότι οι ομάδες αλλάξαν γήπεδα, αλλά όχι πλευρά στις οποίες μπαίνουν μέσα στο αγωνιστικό χώρο. Πάγκους ουσιαστικά θα μπορούσαμε να τους πούμε. Τσακανίκας Κλαβενίτης, οι δύο Οι δύο διαιτητές, διαιτητές. και Παζάρογλου με την κυρία Καραμαλή όσον αφορά το παιχνίδι. Η πρώτη κατοχή είναι για την ομάδα του Πανετολικού. Ραμόπουλος, Στάντλερ, Τουλούμης και Δημάκης. Εδώ πέρα ο Μαγκαφουράκης, ο οποίος έκατσε στην φυσική του θέση, θα μπορούσαμε να πούμε, κάτω από τα δοκάρια. Και η επίθεση τώρα είναι για την Ηλιούπολη. Το pivot, καλή άμυνα και από τον Μπένια εκεί. Ο Χαραλαμπάκης καταφέρνει και από Κρούι. Πάμε για γρήγορη αντεπίθεση από πλευράς Πανετολικού. Δεν καταφέρνουν όμως με τον Τουλούμι να την εκμεταλλευτούν. Έγινε το λάθος. Βασιλόπουλος, η μπάλα στα δίχτυα 2-0 για την ομάδα της Ηλιούπολης. Είδαμε 3 επιθέσεις σε λιγότερα από 10 δευτερόλεπτα. 3 δευτερόλεπτα. Ραμόπουλος, ο pivot εκεί στον Δημάκη, ο οποίος ήταν άτυχος, αλλά προσέκρουσε το δοκάρι. Ήταν απέκρουση του Νίκο του Μαγκαφουράκη και μετά στο δοκάρι, που σημαίνει ότι ο Νίκος ξεκίνησε ήδη με 2 καλές απεκρούσεις. Θα δούμε ότι αυτές θα παίξουν ρόλο στη συνέχεια του παιχνιδιού. Εδώ έχουμε φάουλ και ποινή. και ποινή. Είπαμε το φάουλ τιμωρείται στο beach handball. Δεν είναι όπως στις άλλα που αυτή η φάση ήταν απλά ένα φάουλ για την ομάδα που επιτίθεται. Και βλέπουμε τώρα ότι έχουμε 4-2 παίκτες. Ένα αέριο. Ωραία, ο Χαραλαμπάκης καταφέρνει και απομακρύνει, όμως υπάρχει και παράβαση. Ο γραμμή. Βασιλόπουλος είχε πατήσει τη γραμμή. Ραμόπουλος Λεωνίδας. Και βλέπουμε ότι μπήκε τώρα ο παίκτης ο οποίος είχε την ποινή του. Προσπάθεια από τον Ραμόπουλο τον Γιώργο. Δεν Είναι πέναλτι και κατάφερε. ποινή για το Γρηγοράκη. Ο Δημάκης θα εκτελέσει το πέναλτι απέναντι από τον Μαρακουφάκη. Μαγκαφουράκη, συγγνώμη. Έχει την ευχέρεια λοιπόν εδώ πέρα να ισοφαρίσει σε 2-2. Για να δούμε αν θα εκμεταλλευτεί την αισιάτη των ποινών ο παίκτης του Πανετολικού. Το σφύριγμα, εκτέλεση και η μπάλα στα δίχτυα 2-2 από τον Δημάκη. Ο κύριος Στέφας παρακαλούμε να έρθει εδώ διότι χρειάζεται. Ηλιούπολη και Πανετολικός. Ζήσης. Λάθος πάσα για τον Βασιλόπουλο. Θα μπορούσε εδώ πέρα ο Ζήσης να πάρει και την επίθεση πάνω του. Τουλούμης. Στάντλερ, η κίνηση, η πυρουέτα αυτή. Τον έκλεισε πολύ καλά ο Στούπης σε εργασία με τον Μαγκαφουράκη. Και η μπάλα είδαμε ότι πήγε δοκάρι νομίζω και out. Καλή κίνηση από τον αμυντικό. Κίνηση τώρα από το Ζήση. Το σούτ, η μπάλα στα δίχτυα 4-2. Από τον Δημήτρη Ζήση. Πώς βλέπουμε ο σπεσιαλίστας λειτουργεί ουσιαστικά και σαν playmaker στην ομάδα και το 4-4. Όχι, ουσιαστικά είναι playmaker. Ουσιαστικά, ναι. Αυτός ρυθμίζει το παιχνίδι, αυτός ρυθμίζει τις κομπίνες, αυτός ρυθμίζει τις τακτικές. Αυτός μπαίνει και βγαίνει γρήγορα. Και φυσικά το ότι μετράει δίγκολο το κάθε σου που κάνει νομίζω είναι καθοριστικό. Η απόκρουση από τον Χαραλαμπάκη. 3 πολύ καλές απεκρούσεις. Είδαμε και εδώ τώρα το κλείσιμο με τον μπλοκ της γωνίας και το Χαραλαμπάκη να επεμβαίνει. Άλλη μια φορά σε ένα πολύ ωραία απέκρουση. 4-4. Στάντλερ, Ραμόπουλος. Προσπαθεί να κάνει την πάση στο Δημάκη. Έχουμε πέναλτι από τον Βασιλόπουλο. Λοιπόν, δίνεται ευκαιρία στον Πανετολικό να πάρει το προβάδισμα για πρώτη φορά
στο παιχνίδι με τον Δημάκη. Η μπάλα είναι στα δίχτυα και γίνεται το 6-4. Βλέπουμε ότι ο Πανετολικός είναι πιο συγκεντρωμένος τώρα. Δεν ευνηδιάστηκε όπως το προηγούμενο σετ. Προσπαθεί σίγουρα να εκμεταλλευτεί τα όπλα του όπως είναι ο Δημάκης στον μπέχ γραμμής, όπως είναι ο Στάλτερ, ο Χαραλαμπάκης. Και φυσικά αντίστοιχα η Ηλιούπολη προσπαθεί και αυτή να κάνει το δικό της παιχνίδι τακτικό, γυρίζοντας την μπάλα και με το Ζήση πολύ ωραία. Εδώ κατάφερε και έκανε την προσποίηση, απελευθερώθηκε. Βλέπουμε πόσο σημαντικός είναι ο σπεσιαλίστας και να επιλέγουμε το σωστό παίκτη για αυτή τη θέση. Και αυτό που είπατε και πριν, ότι από τη στιγμή που είναι 3 παίκτες στην άμυνα, με μια κίνηση χωρίς την μπάλα στον κενό χώρο, μπορείς να δημιουργήσεις τις απαραίτητες προϋποθέσεις για κάποιο γκολ. 6-6. Σχεδόν 4 λεπτά έχουμε παίξει στο δεύτερο σετ. Και βλέπουμε ένα πάρα πολύ ενδιαφέρον παιχνίδι, πάρα πολύ ωραίο. Και είναι αμφίροπο και πάλι και αυτό. Πάτησε γραμμή ο παίχτης. Εδώ πέρα δεν βιάστηκαν να κάνουν την επίθεση οι παίκτες της Ηλιούπολης. Περίμεναν να μπει ο Δημήτρης Ζήσης στον αγωνιστικό χώρο. Είναι η τακτική που έχουν επιλέξει, να πηγαίνουν σίγουρα στις επιθέσεις μερικές φορές. Παραλίγο να γίνει το λάθος, η μπάλα όμως καταλήγει στα χέρια του Δημήτρη Ζήση. Το ωραίο τριγωνάκι που έγινε εδώ ανάμεσα σε Στούμπι, Ζήση και Βασιλόπουλο, με τον τελευταίο να κάνει και την πυρουέτα. Και στην υπομονή που είχαν, νομίζω, και μέχρι την τελευταία στιγμή προσπαθήσαν να βρουν το ξεμαρκάρι στο παίκτη. 8-8. Άμεση απάντηση από τον Γιώργο Ραμόπουλο, ο οποίος πρέπει να πιεστεί γιατί ήδη έχει πάρει πολλές επιθέσεις επάνω του. Πιθανόν να αλλάξει και την τακτική άμυνα της Ηλιούπολης. Το γύρισε σαν διωσμέναν. Ναι. Ζήσης. Λάθος πάσα εδώ από τον Παναγιώτη Στούμπι. Και ευκαιρία τώρα για τον Πανετολικό να πάρει εκ νέου το προβάδισμα με κάποιο γκολ. Ραμόπουλος, Μπένιας, θα κάνει την πυρουέτα, θα βάλει και τον γκολ. Δύσκολο και αυτό, 18. Πολύ ενδιαφέρον παιχνίδι, πάρα πολύ ενδιαφέρον. Και μάλλον θα έχουμε και το shootout που θέλατε. Δεν το θέλω, εγώ το θέλω οι θεατές μας απλά να δουν και αυτή τη διαδικασία, πώς είναι το shootout, το οποίο και αυτό είναι πάρα πολύ θεαματικό. Ένας εναντίον ενός. Και να δούμε και λίγο παιχνίδι ακόμα, νομίζω δύο πάρα πολύ καλές ομάδες. Οι οποίες θα μπορούσαν και να ήταν στον τελικό βέβαια, αλλά η κλήρωση έτσι το έφερε. Ζήσεις προσποιήσεις, λάθος από το Στούμπι. Ναι, γιατί ήταν παθητικό και έπρεπε γρήγορα να εκτελέσει. Να γίνει η επίθεση. Βλέπουμε οι διαιτητές όταν σηκώνουν το χέρι τους, είναι υποχρεωμένες οι ομάδες, αλλάζοντας 2-3 πάσεις το πολύ, να εκτελέσουν την επίθεση, γιατί αλλιώς θα είναι παθητικό παιχνίδι. Μπένιας θα κάνει το σουτ, την μπάλα στα δίχτυα, δύσκολο. Ένα 4-0 από τον παίχτη. Και 12-8 μπροστά η ομάδα του Αγρινίου. Χρυσή επιλογή στη θέση του εξτρέμ θα ήταν αυτή, όπως φαίνεται. Ζήσης. Πολύ ωραία συνεργασία. Ωραία συνεργασία. Είδαμε ότι ο Πίβο δεν πήγε να κάνει την πυρουέτα και να βάλει μόνο Δεν είχε σωστή θέση το γκολ και προτίμησε να δώσει την πάση στον σπεσιαλίστη, ο οποίος ερχόταν σαν τρέλερ από πίσω και πήρε και την ποινή. Πήρε και την ποινή, μείωσε και στα 2 γκολ τη διαφορά και την κόκκινη κάρτα από τον Λεωνίδα τον Ραμόπουλο. Ο οποίος πηγαίνει στην κερκίδα ουσιαστικά να κάτσει. Ναι, ήταν η δεύτερη ποινή. Η πρώτη απώλεια για την ομάδα του Πανετολικού. Ραμόπουλος, Μπένιας, Δημάκης στο αγωνιστικό χώρο. Μπένιας για τον Ραμόπουλο, ευκαιρία το γκολ, το πετυχαίνει, δύσκολο 14-10. Πολύ ωραία κίνηση, πολύ καλή συνεργασία. Ο Δημάκης είδε παρέσυρε τους αμυντικούς και έγινε μια αλλαγή θέσης. Θα δούμε πάρα πολύ ενδιαφέροντα 3 τελευταία λεπτά. Ήδη αλλάξαμε τον σπεσιαλίστα, η Ηλιούπολη. Αναγιώτης Στούμπης, αλλά και ο Βασιλόπουλος τώρα θα σημειώσει τον γκολ. Το οποίο όμως δεν θα μετρήσει καθώς υπήρξε παράβαση. Παραμένει το 14-10 για την ομάδα του Πανετολικού. Βλέπουμε μια κομπίνα που ετοιμάζει να κάνει η ομάδα του Πανετολικού.
Και τα καταφέρνει εδώ με το Δημάκη και σημειώνει ένα διπλό γκολ. 16-10, σχεδόν 2 και 20 πριν από την ολοκλήρωση του δευτέρου σετ. Είδαμε επανάληψη πρώτου σετ, νομίζω, έτσι ακριβώς εξελίχθηκε το προηγούμενο σετ. Χαραλαμπάκης δίνει ακόμα μια λύση κάτω από τα δοκάρια. Και μια απέκρουση του σετ, θα έλεγα. Αν μπήκε αυτό το γκολ, όπως έγινε προηγουμένως με τον Παρασκευαίδη. Αν μπει αυτό το γκολ, νομίζω είναι πολύ σημαντικό το προβάδισμα της ομάδας του. Και πολύ δύσκολο μετά να ανατραπεί από πλευράς Ηλιούπολης. Time out για τον Πανετολικό, το οποίο ζήτησε ο κ. Σταθόπουλος. 16-10, 2 λεπτά για την λήξη για το δεύτερο σετ. Και Λιγότερο από 2 λεπτά. Έχει ένα ελαφρύ προβάδισμα. Αν κατορθώσει, άλλωστε γι' αυτό νομίζω πήρε το time out και να δώσει και καθορίσει αυτή την παίκτες. επίθεση. Ναι. Θα μπορούσε να την πάρει και στην επόμενη, αλλά εντάξει, δεν νομίζω ότι. Αν ουσιαστικά εδώ πετύχουν κάποιο γκολ. Έχουν ένα σημαντικό προβάδισμα. Ή δίκολο. 8 γκολ διαφορά. Θα είναι πολύ δύσκολο μετά την Ηλιούπολη μέσα σε 2 λεπτά να κάνει την ανατροπή. Σε λιγότερο μάλιστα από 2 λεπτά να κάνει την ανατροπή. Είναι αρκετά εμπειρή ομάδα του Πανετολικού. Νομίζω θα μπορεί να ελέγξει το ρυθμό στο υπόλοιπο χρόνο και να πάρει και το σετ αυτό. Οπότε θα δούμε το πολύ σημαντικό αυτό αβαντάζ. Του έδωσε δικαίωμα να πάει να διεκδικήσει και ακόμα και την νίκη με το shot-out το παιχνίδι. Βλέπουμε τις καλύτερες φάσεις από το δεύτερο σετ και ο χαρακτηριστικός τρόπος που υποδεικνύει ο διαιτητής το δίγκολο. Ξεκίνημα λοιπόν και πάλι στο παιχνίδι, 1:55 για την ολοκλήρωση. Γραμμόπουλος θα κάνει επιθετικό φάουλ, θα το κερδίσει έξω να ζήσεις. Πρέπει να βγει απ' έξω. Η μπάλα πρέπει να βγει εκτός περιοχής και να 6 μέτρα για να εκτελεστεί, ακριβώς γιατί είναι το φάουλ. επιθετικό φάουλ. Βασιλόπουλος. Δεν το εκμεταλλευτήκαν αυτό το προβάδισμα που είχαν, να βάζανε ένα δίγκολο. Ξαναλλάξαν πάλι το σπεσιαλίστα με τον Κρεμόνα. Και η μπάλα στα δίχτυα. Να λοιπόν που μειώνουν σε 16-12 οι παίκτες της Ηλιούπολης. Αυτό που χρειάζεται είναι μια καλή άμυνα. 1:15 πριν από την ολοκλήρωση του αγώνα. Μια καλή επίθεση για τον Πανετολικό. Εδώ έχουμε το δοκάρι, ο Ραμόπουλος παίρνει το rebound, αλλά να που γίνεται το λάθος. Βιάστηκε. Βιάστηκε να δώσει την πάσα στο Δημάκη, ο Δημάκης δεν την περίμενε. Μπορούσε να πάει σε πιο μεγάλη επίθεση. Και να σπαταλήσει και τον χρόνο. Ακριβώς. Και να που ο Κρεμόνας και πάλι με ένα δικό του γκολ κάνει το 14-16 και κάνει το παιχνίδι ντέρμπι. Ακριβώς. Κάνει το παιχνίδι ντέρμπι. Είπαμε ότι κάθε επίθεση πλέον είναι σημαντική. Ήδη έχασε 2 επιθέσεις. Με ένα επιθετικό και μια λάθος πάσα. Πανετολικός τώρα για να οδηγήσει ουσιαστικά το παιχνίδι σε shot-out πρέπει να βάλει τον γκολ. Και το καταφέρει με τον Μπένια. Βλέπετε ότι πήγε σε σίγουρα. Ναι, θα για να τελειώσει μακρινό σουτ. Και ένα γκολ διαφορά. το ένα γκολ διαφορά. Ο Στάντλερ καταφέρνει να μην σκοράρει σε αυτή τη φάση. Και time out που παίρνει η Ηλιούπολη είναι στο 16. Σοφαρίστηκε αμέσως η 23 δευτερόλεπτα θέλει ομάδα του ακόμα. Πανετολικού. 23 δευτερόλεπτα και φυσικά εδώ ο Πανετολικός δεν θέλει να δεχτεί γκολ. Δεν πρέπει Για να δεχτεί γκολ. Και έχουμε και τα η σούτα Ηλιούπολη τους. θα προσπαθήσει να πάει σε δίγκολο, να πάρει το παιχνίδι. Και να ρακονίσει και χρόνο έτσι ώστε να μην έχει και πολύ Ακριβώς. χρόνο στην ευχέρειά της η ομάδα του Πανετολικού για να κάνει κάποια επίθεση. Αυτό που είπαμε προηγουμένως, πήραν το time out, δεν το εκμεταλλεύτηκαν. Καθόλου. Αν και θα μπορούσαν να το πάνε λίγο πιο πίσω, θα μπορούσαν να το πάνε στην προηγούμενη επίθεση που είχαν ήδη πλησιάσει το ένα γκολ. Στο τελευταίο λεπτό η ομάδα του Πανετολικού βρέθηκε να προηγείται με 6 γκολ, αλλά 23 δευτερόλεπτα πριν την ολοκλήρωση είναι το παιχνίδι Είναι τέρμι. σε μηδενική βάση. 16-16. Τώρα είναι η επίθεση του σετ, θα μπορούσαμε να πούμε. 16-16 ή 17-16. 16-16. Ακυρώσανε τον γκολ του Μπένια, προφανώς θα είχε πατήσει γραμμή και να είχαν δώσει παράβαση. Άρα αυτό ακυρώσαν, οπότε και με μονό γκολ νομίζω ότι. Αρκεί βέβαια να μην έχει και χρόνο μετά ο Πανετολικός θα πάει να σε κάνει... δίγκολο, νομίζω, γιατί ήδη έχει πλεονέκτημα. Αν το παιχνίδι λήξει σε ισοπαλία, θα έχουμε το χρυσό γκολ. Είναι μια διαδικασία, το παιχνίδι παίζεται, συνεχίζει δηλαδή να παίζεται και η ομάδα που θα βάλει πρώτο γκολ θα κερδίσει και το σετ.
Καλή άμυνα όμως εδώ πέρα, ελευθερώθηκε ο Παναγιώτης Στούμπης, ο οποίος πετυχαίνει το δίκολο. Έξαλλοι πανηγυρισμοί από τους παίκτες και τους φίλους της Ηλιούπολης. Αλλά Χαραλαμπάκης, μακρινό σουτ, την μπάλα στο δοκάρι και ουσιαστικά λύγει το παιχνίδι. Άτυχος και ο Χαραλαμπάκης που στα τελευταία 23 δευτερόλεπτα η Ηλιούπολη έκανε την ανατροπή και πήρε την σπουδαία νίκη, το χρυσό ειστήριο για τον αυριανό τελικό. 18-16 από 10-16. Μια πολύ μεγάλη ανατροπή νομίζω και νομίζω μετά από πάρα πολλά χρόνια, τουλάχιστον 4-5, έχουμε να μην δούμε τον Πανετολικό, την Ακρόπολη ή όπως αλλιώς λεγόταν αυτή η ομάδα κατά το παρελθόν, να μην είναι στον τελικό του Final Four στο Beach Handball. Νομίζω είναι άξιση χαρακτηρίων η ομάδα της Ηλιούπολης, έκανε τη μεγάλη έλπιξη και θα δούμε επίσης νομίζω ένα πάρα πολύ ωραίο παιχνίδι αύριο στο τελικό και πολύ θεαματικό. Τεράστια ανατροπή από πλευράς της Ηλιούπολης που βρέθηκε να χάνει ακόμα και με 6 τέρματα. Αλλά η καλή άμυνα και τα έξυπνα δίγκολα και το μακρινό γκολ από τον Μαγκαφουράκη στο λάθος του Μπένια ήταν αυτό που ουσιαστικά έφερε το παιχνίδι από το 0. Το γκολ του Κρεμόνα στο τέλος, του Στούμπη με συγχωρείτε, στο τέλος έδωσε το προβάδισμα 2 τερμάτων, το οποίο δεν κατάφερε ποτέ να απαντήσει ο Χαραλαμπάκης που σημάδεψε το δοκάρι. Έτσι λοιπόν είχαμε το τελικό 18-16 και τη σπουδαία πρόκριση της ομάδας της Ηλιούπολης στον αυριανό τελικό. Και είδαμε ότι η παρουσία του Μαγκαφουράκη στη φυσική του θέση έδωσε νομίζω ένα πολύ σημαντικό προβάδισμα στην ομάδα της Ηλιούπολης να μπορέσει να κερδίσει αυτό το σετ και να πάρει και το παιχνίδι με 2-0. Αν και νομίζω ότι δεν αντέδρασε σωστά ο Πανετολικός με τόσο έμπειρη ομάδα. Η εμπειρία τους ουσιαστικά εδώ πέρα νομίζω ότι λειτουργήσε αντίθετα. Ναι, πρέπει να μετρήσει. Νομίζω ότι είχαν σιγουρέψει το παιχνίδι, αλλά δεν ήταν έτσι, παρόλο που ήταν 6 γκολ μπροστά. Είδαμε ότι στα 2,5 τελευταία λεπτά δεν μπόρεσε να βάλει γκολ. Και εδώ πέρα ακριβώς είδαμε και την φάση που ακυρώθηκε τον γκολ. Ο Μπένιας όντως πάτησε τη γραμμή και στη συνέχεια ο Μαγκαφουράκης έκανε το δίκολο και το νικητήριο τέρμα από πλευράς Στούμπη, το οποίο πανηγυρίστηκε και έξαλα από τους παίκτες και τους φίλους της Ηλιούπολης. Με αυτά τα στιγμιότυπα εμείς να σας αφήσουμε από το ιδηλιακό μέσα στο κατά καλό καιρό Mojito Bay, όπου διεξάγεται και το Final Four του Πανελλήνιου Πρωταθλήματος Beach Soccer ανδρών και γυναικών, και να ανανεώσουμε το ραντεβού μας για αύριο. Να ευχαριστήσω τον Γιάννη Βαρελτζή που ήταν στην παρέα μας σήμερα και μας βοήθησε ουσιαστικά στην μετάδοση. Και εγώ να ευχαριστήσω και την τηλεόραση Sport Plus που ήταν άλλη μια χρονιά μαζί μας στο Beach Handball και φυσικά όλο τον κόσμο που έχει έρθει εδώ πέρα να δει αυτό το πολύ ενδιαφέρον Final Four. Ανανεώνουμε λοιπόν το ραντεβού μας για αύριο, ακριβώς για ώρα 3 με 5, έτσι ώστε να παρακολουθήσουμε τους σπουδαίους αγώνες που θα αναδείξουν τους πρωταθλητές Ελλάδος για την φετινή περίοδο. Από τον Νίκο Παγιωτέλη και όλους όσους εργάστηκαν για να έρθει στο σπίτι σας εικόνα και ήχος, να είστε πάντα καλά.